Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε και θα πάμε να δούμε ένα θέμα το οποίο κουβεντιάζαμε χθες στο γραφείο. Αλλάξαμε ώρα. Πες καλό μεσημέρι σε όλους. Χρόνια πολλά. Δεν σε πιστεύω, δεν σε πιστεύω. Το ρολόι, 4 λεπτά μετά τις 12. Ισχύει. Ναι, ισχύει. Καλό μεσημέρι. Χθες που ήμασταν στο γραφείο λοιπόν και κουβεντιάζαμε το θέμα αυτό και την πρωτοβουλία αυτή των γονιών, των κηδεμόνων, των γονιών στην Κηφισιά. Ναι. Που κάνουν οι άνθρωποι τις περιπολίες τους για να δούνε μήπως συμβαίνει τίποτα εκεί με τις συμμορίες ανηλίκων που δρούν στα βόρεια προάστια. Σκεφτήκαμε ότι αρκετές θα είναι οι οικογένειες που βλέποντας όλα αυτά τα περιστατικά προφανώς θα θέλουν να επιλέξουν ως άθλημα, να πω, ή χόμπι των παιδιών τους, το να τα πάνε για πολεμικές τέχνες. Γιατί θα πρέπει σιγά σιγά να αρχίσουν τα μαθήματα αυτοάμυνας. Ένα παιδί να μπορεί να προστατεύσει μόνο του τον εαυτό του όταν κυκλοφορεί στο δρόμο. Και πράγματι έτσι είναι. Η Αλεξάνδρα Μερακλίδη βρίσκεται σε μια τέτοια σχολή. Αυτοάμυνας, πολεμικών τεχνών, δεν ξέρω, στο Παλαιό Φάληρο. Αλεξάνδρα, εσύ θα μας πεις. Καλημέρα σας. Βρισκόμαστε εδώ πέρα στη σχολή αυτοάμυνας γυναικών, πολεμικών τεχνών Taekwondo. Εδώ πέρα γίνονται μαθήματα και μικρής αλλά και μεγάλης ηλικίας. Μαζί μας έχουμε την ιδιοκτήτρια, η οποία είναι και προπονήτρια, την κυρία Μαρία Καραγιάννη. Αλλά έχουμε και δύο γονείς, την Κατερίνα με τον Σπύρο, που έχουν έρθει εδώ πέρα με το μικρό παιδάκι τους, που το φέρνουν εδώ πέρα να κάνει μαθήματα. Ας ξεκινήσουμε με την προπονήτρια. Αλεξάνδρα, καλημέρα. Συγγνώμη. Τι ζώνη φοράει η Αλεξάνδρα, τι είναι αυτή η ζώνη που φοράς? Αλεξάνδρα, εγώ φοράω πράσινη ζώνη, μεσαίο επίπεδο. Τώρα προσπαθώ να μάθω. Ξέρεις και εσύ από αυτοάμυνα? Ξέρεις? Όχι, δεν ξέρω, αλλά είναι μια καλή ευκαιρία στο ρεπορτάζ που μου στείλατε για να μάθω ορισμένα πράγματα. Θα μας κάνετε επίδειξη μετά. Για πάμε να μιλήσουμε. Ναι, ελάτε. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Μαρία Καραγιάννη. Είμαι εκπαιδεύτρια Taekwondo και Jiu-Jitsu. Και πίσω μου έχω αφήσει και μία τέχνη του Χαπκίντο. Ναι. Είναι σύλλογος πολεμικών τεχνών. Όχι μόνο για γυναίκες, είναι μεικτό. Μπράβο σας, κυρία Καραγιάννη, να ρωτήσουμε. Και για παιδιά, εννοείται για παιδιά. Να ρωτήσουμε το εξής. Το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία χρόνια, είναι πολύ ωραίες οι πολεμικές τέχνες. Μου αρέσουν και εμένα πάρα πολύ. Είχα πάει και εγώ το γιο μου. Θέλω να σας ρωτήσω αν έρχονται εκεί γονείς. Επειδή ακριβώς έχουμε αυτά τα περιστατικά ανάμεσα στη βία, τα περιστατικά βίας ανηλίκων. Αν δηλαδή έρχονται και σας λένε ότι αποφάσισα να φέρω το παιδί μου εδώ, γιατί θέλω να μάθει αυτοάμυνα σε περίπτωση που κάποιος του επιτεθεί στο δρόμο ή στο σχολείο ή οτιδήποτε άλλο. Ναι, φυσικά. Ειδικά τον τελευταίο καιρό είναι πάρα πολύ συχνό αυτό. Οι πολεμικές τέχνες παραδοσιακές δεν προάγουν τη βία απέναντίας. Ναι. Προάγουν όμως την ασφάλεια απέναντι στη βία. Οπότε, ναι, το βρίσκουν σαν λύση οι γονείς να έφερουν τα παιδιά τους, να μάθουν αυτοάμυνα για να μπορούν να αντιστέκονται σε αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν τώρα. Να ρωτήσω κάτι. Δίπλα έχουμε και την οικογένεια η οποία περιμένει. Για ποιο λόγο έχει έρθει εκεί? Για να μάθει το παιδί. Τι πάμε, Αλεξάνδρα, να ακούσουμε και τους γονείς. Είναι ξεχωριστοί γονείς, είναι η Κατερίνα, αλλά είναι και ο κύριος Σπύρος που έχει φέρει την κόρη του. Ωραία. Καλημέρα σας. Για πείτε μας, για ποιο λόγο φέρνει τα παιδιά σας εδώ? Καλημέρα σας. Ο λόγος που ξεκίνησα την πολεμική τέχνη στο γιο μου είναι γιατί θα ήθελα να μάθει πρώτον την αυτοάμυνα, δεύτερον να μάθει να ελέγχει λίγο τον εαυτό του. Τον έχω φέρει και για να εκτονώνεται κιόλας, γιατί είναι ένα μέσο εκτόνωσης, είναι ένα μέσο από την καθημερινότητα που του δίνει κάτι άλλο για μένα. Είναι ίσως και κάποια, να το πω, αυτοσυγκέντρωση, να το πω πειθαρχία. Μαθαίνει πιο πολλά πράγματα. Το αργότερα, αν θα χρησιμοποιήσει το άθλημα αυτό σαν αυτοάμυνα για κάτι άσχημο που συμβαίνει αυτό τον καιρό, θα ήθελα να μην το χρησιμοποιήσει, είναι η αλήθεια, αλλά αν χρειαστεί να αμυνθεί, ναι, θα το ήθελα κι εγώ. Πάμε και στον μπαμπά. Τώρα, άλλος λόγος που θα ήθελα... Για πείτε μας κι εσείς που φαίνεται εδώ πέρα την κόρη σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Την κόρη μου τη φέρνω εδώ και για το σώμα της και για την αυτοάμυνα, για βιασμούς, για ανομαλία, να τα πούμε και αυτά δηλαδή. Τα λέτε, και για να γίνει σωστός άνθρωπος. Τα λέτε πολύ έτσι ξεκάθαρα, είναι και το παιδί εκεί είναι μικρούλα. Πόσο χρονών είναι η κόρη σας? Η μικρή είναι 7,5 χρονών. Ναι, άρα έχετε κουβεντιάσει, από ό,τι αντιλαμβανόμαστε, έχετε κουβεντιάσει μαζί της για όλα αυτά τα οποία Η μικρή είναι 7,5 χρονών, εγώ δεν ακούω. Δεν ακούτε? Ναι, λέω Αλεξάνδρα... Είναι 7,5 χρονών η μικρή. Μας ακούτε τώρα?
Λέω ότι όλα αυτά, από τα 2,5. όλα αυτά τα ζητήματα τα οποία τώρα από τα 2,5 και κάνει. θέτετε, τα έχετε κουβεντιάσει με το παιδί, τα έχετε συζητήσει μαζί του? Κάπως. Δεν ακούει ο πατέρας. Αυτά έχω να πω. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Αλεξάνδρα, μετέφερε σε όλους τους γονείς, τα παιδιά να κάνουν αθλητισμό. Φεύγουν τα ναρκωτικά και από άλλα πράγματα. Αλεξάνδρα, μας ακούς εσύ? Αυτά έχω να πω. Να επικοινωνήσουμε πάλι με την Αλεξάνδρα. Ναι, για πείτε μου. Μας ακούς, μας ακούς? Αλεξάνδρα, εσύ δεν ξέρω αν έχεις... ωραία, θέλουμε να ρωτήσουμε... Επειδή ο πατέρας του κοριτσιού εξήγησε τους λόγους για τους οποίους θέλησε το κοριτσάκι του να ασχοληθεί με τις πολεμικές τέχνες και την αυτοάμυνα, να το ρωτήσεις αν όλα αυτά τα έχει κουβεντιάσει με το παιδί του, γιατί είναι ένα κορίτσι του δημοτικού, είναι μικρούλα ακόμη, αν έχει κάνει συζήτηση γύρω από τους κινδύνους που ελοχεύουν στην καθημερινότητα πλέον των παιδιών. Έχετε κάνει συζήτηση με το παιδί σας για τους κινδύνους που ελοχεύουν? Πολλές φορές και κάθε μέρα. Γιατί? Τα πάντα. Ρώτα, Αλεξάνδρα, γι' αυτό το έκανα, γι' αυτό που κάνω. Γι' αυτό τη φέρνω, γιατί υπάρχουν κίνδυνοι στον δρόμο. Πολλά πράγματα είναι, όπως σας είπα, βιασμοί, ανομαλίες, τα πάντα. Είχατε κάτι, θέλω να πω, κοιτάξτε, επειδή αυτά τα περιστατικά δυστυχώς έχουν μπει στην καθημερινότητά μας, είχατε εσείς κάτι στο περιβάλλον το δικό σας, το οποίο σας θορύβησε πιο πολύ, ή είναι αυτά τα οποία ακούτε καθημερινά στα δελτία ειδήσεων και στις εκπομπές και πήρατε αυτή την απόφαση? Δεν είναι κάτι βιωματικό δηλαδή? Ναι, Αλεξάνδρα, δεν ξέρω. Εγώ σε αυτό. Ναι, βεβαίως, κυρία Καραγιάννη, βοηθήστε μας λίγο. Να σας απαντήσω εγώ, γιατί οι γονείς έρχονται συχνά και μας εκμυστηρεύονται πράγματα και για τους λόγους που φέρνουν τα παιδιά τους. Πολύ συχνά γίνεται και από το οικογενειακό περιβάλλον, συνήθως όμως από το εξωτερικό περιβάλλον. Ναι. Επίσης, οι γονείς πια έχουν αρχίσει και παιδιά σε μικρότερη ηλικία να τους εξηγούν τι συμβαίνει έξω. Θεωρούν, και αν μου επιτρέπετε και εγώ συμφωνώ σε αυτό, να ξέρουν, να μην είναι σε ένα προστατευμένο περιβάλλον και δεν γνωρίζουν τι ακριβώς γίνεται τη σημερινή εποχή έξω και τι κινδύνους και τι κίνδυνοι υπάρχουν. Οπότε γι' αυτό και έχουν γίνει λίγο πιο ανοιχτοί στα παιδιά, για να αρχίσουν, να το πω, επιτρέψτε μου, ξυπνάνε, και γι' αυτό τα φέρνουν και στις πολεμικές τέχνες, να είναι για την αυτοάμυνά τους. Μάλιστα. Να μπορούν να μείνονται σε ένα επικείμενο κίνδυνο κτλ. Μάλιστα. Επίδειξη θα έχουμε? Θα μας δείξετε δύο πράγματα που πρέπει να ξέρουμε, για να σας δούμε? Έλα, με τη μικρή. Θα ρωτήσετε την παρουσιάστριά σας, δεν ξέρω. Για μπείτε να σας δούμε. Λοιπόν, με τη μικρή. Πάμε. Ωραία. Πάμε με τη μικρή να δείξουμε. Πάμε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε επίδειξη. Να το δούμε αυτό στον αέρα, σου παρακαλώ πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Την Αλεξάνδρα να δούμε πώς. Ναι. Πάμε. Ωραία. Τι θα κάνουμε τώρα? Αλεξάνδρα, τι κάνουμε εκεί, για πες μας. Χαιρετιόμαστε. Τώρα βλέπουμε, μισό λεπτάκι, κάνουμε την προσευχή μας τώρα. Αντίδραση σε γροθιά που έρχεται προς τη μικρή. Μάλιστα, για να δούμε. Πάμε να δούμε. Και τη σταματάει και την αποτρέπει. Βλέπεις πώς, Ναι, και έτσι κατεβάζει και το χέρι. Έτσι. Μαθαίνει τώρα ακόμα, γι' αυτό της δείχνει η δασκάλα πώς πρέπει να είναι το κορμί της, έτσι, πώς πρέπει να κινηθεί με τα πόδια της και πώς πρέπει να ανατρέψει αυτόν τον οποίο τον έχει απειλήσει. Και έριξε τη δασκάλα κάτω. Ελπίζουμε η δασκάλα να είναι καλά, να μην έχει χτυπήσει. Να είναι καλά. Λοιπόν, είδαμε τη μικρή Δανάη εδώ πέρα, η οποία είναι η αρχή της ακόμα. Μπράβο. Να είναι καλά και... Είναι άσπρη ζώνη στο Jiu-Jitsu. Κάνει και Taekwondo η Δανάη μας και είναι κίτρινη ζώνη. Μπράβο της, μπράβο στη Δανάη. Και προχωράμε. Να ρωτήσουμε και κάτι τελευταίο να κλείσουμε. Δανάη, σ' αρέσει? Ναι, μου αρέσει. Τώρα ξεκίνησες? Τώρα ξεκίνησα Jiu-Jitsu. Φοβάσαι στον δρόμο, πώς σου φαίνεται? Δεν φοβάμαι στον δρόμο. Τα κάνεις για να προστατεύεσαι? Τα κάνω για να προστατεύομαι, ναι.
Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη Δανάη και τη δασκάλα και εσένα, Αλεξάνδρα. Θα τα πηγαίνουμε καλά με τη Δανάη, γιατί ξέρεις τώρα, άμα σου ζητήσει κάτι Δανάη και δεν της το δώσεις, θα σε τακτοποιήσει η Δανάη. Μπράβο στη Δανάη, μπράβο και στη δασκάλα. Αλεξάνδρα, μάθε και εσύ μια άμυνα και έλα να μας τη δείξει, σε παρακαλούμε, εδώ στο στούντιο, όταν επιστρέψεις. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.